Πήρατε τη λαμπάδα για τα βαφτιστήρια σας? Όχι ακόμα. Δεν έχετε, Όχι ακόμα. Έχεις πάρει? Βεβαίως και έχω πάρει. Έχεις πάρει. Θα πάμε τώρα στη Θεσσαλονίκη, τι καιρό έχει, και να δούμε, παιδιά, και την πιο περίεργη λαμπάδα που υπάρχει στην Ελλάδα. Αλήθεια. Να δούμε και τι καιρό κάνει. Αλεξάνδρα Κατσιγεωργίου, έλα, καλημέρα. Καλημέρα σας από τη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα. Φέη μου, δεν έχει καλό καιρό σήμερα. Ναι. Είχαμε χιονάκια στο Χορτιάδι το πρωί, χαμηλές θερμοκρασίες, βαρδάρης που πνέει στη Θεσσαλονίκη και μας δροσίζει έως μας κρυώνει, αλλά δεν πτωούμαστε. Είμαστε στην οδόρη μου, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και όπως είπε ο Γιώργος, έξω και μάλιστα στην αγορά. Έτσι λίγο να πάρουμε και μια γεύση από την αγορά λίγο πριν το Πάσχα. Και όπως είπε ο Γιώργος, έχουμε όχι μία, αλλά πολλές σπάνιες και μοναδικές λαμπάδες. Για να τις δούμε. Κοντά μου έχω τον κύριο Αλέξη Κεράκη. Καλησπέρα. Γεια σου, Είναι Αλέξη. από το Κεράδικο, στη Θεσσαλονίκη γνωστό. Καλησπέρα σας. Να μας πεις λίγο εδώ πέρα τι έχουμε. Να κάνει λίγο με zoom η μία- κάμερα για να τη δούμε και εμείς, αν θέλει, ο συνάδελφος. Είναι ο Τι είναι Άγιος αυτό Βαρουφάκιος. Αυτός είναι ο Βαρουφάκης. Δεν θα μπορούσε να λείπει, πιστεύω, φέτος από τις λαμπάδες. Δηλαδή, συγγνώμη, Δεν λείπει και πουθενά υπάρχει μεταξύ ο νόμος των που παίρνει πουθενά, στο εικονά, Όχι, στο είναι για βαφτιστήρι του, μεγάλους, το Γιώργο. Βαρουφάκι. Πάντου ΣΥΡΙΖΑ. Αν πηγαίνει Λύκειο το παίρνει. Η φανατική του Αυτό είναι ΣΥΡΙΖΑ. για μεγάλους Αν εδώ. είσαι η Δανάη Στράτο, επίσης την κάνεις δώρο στον κύριο Βαρουφάκη. Παιδιά, ήμουνα αυτό που είναι κάπου, σημαντικό. συγγνώμη Αλεξάνδρα, και είδα μια τεράστια αφίσα του Βαρουφάκη και λέω τι διαφημίζει. Τεράστια αφίσα, λες και είναι στάρ. Τι ήτανε? Λες και διαφήμιζε, δεν ξέρω, ήταν η ρούχα, αφίσα? κοσμήματα. Και από κάτω, παιδιά, είχε το βιβλίο να μάθω πώς έμαθα στην κόρη μου τα οικονομικά. ναι, Και το ναι, διαφήμιζε ναι, έτσι. ναι, ναι. Αλλά η αφίσα ήταν ένας τεράστιος Βαρουφάκης. Λες και δηλαδή, μια λες και εφημερίδα, ήταν σε μια εφημερίδα. Όχι, παιδί Είναι μου. φοβερό, είναι νούμερο ένα πλέον. Ναι, αλλά τον είχαν τεράστιο, λες και είναι rockstar. Η εφημερίδα. Μα το- είναι rockstar. Η εφημερίδα το έχει. Μα είναι λίγο. Και θα συνεχίσω λίγο με μια έκπληξη. Βέβαια στο τέλος είναι έκπληξη, αλλά εμείς θέλουμε να το κάνουμε στην αρχή. Έτσι. Διότι έχουμε και μια. Έλα, παιδιά. Θέλω να σε παρακαλώ, Στέφανε Κουζανίδη, να ζουμάρεις για να δείτε γιατί κάνε παιδιά αυτά κοντινό είναι στα χειροποίητα. Αλήθεια. Γιώργο είναι ζωγραφιστά στο χέρι. Πόσο Από κάνει καλλιτέχνη. Δεν Έλα. είναι απλά μια φωτογραφία που την κολλάμε πάνω στο κερί. Έτσι δεν είναι. Είναι όρος Άχι το ζωγραφιστός στο διάλογο. χέρι. Μέρα που είναι Έχουμε τη σήμερα. μπράβος μας στην Ηλιάνα. Πάμε με την αφήση αυτός. Συγγνώμη, πρώτη φορά πως ωραίος είναι. Θα φύγω, μη σε νοιάζει. Θέλω να πω ότι και οι δύο είστε κούκλοι. Κοίτα εδώ, πόσο κάνει. Ετοιμάσου κι εσύ. Πόσο δίνει. Σας άρεσε? Ωραία, πολύ ωραία. Και συνεχίζουμε με τα αλμυρά. Ωραία, Λοιπόν, τι θέλω να σας Πόσο δείξω έχει τώρα. αυτή η παιδιά. λαμπάδα, έναν εκτίμητης Για αξία. εσάς, ναι. Θα βγει το σώμα. Αυτή η λαμπάδα σας Θα ανήκει, πρέπει να μας παιδιά, φέρνει και δεν έχει σωρέκι. κόστος. Ναι, θα σας Γελάει στείλω ο σήμερα, Σάββατος. την έχετε αύριο εκεί. Θα την έχετε αύριο. Στην εκκλησία. Δεν έχει. Λοιπόν, Καλά, θέλω να μπορούμε σας να πω το δούμε εξής νωρίτερα τώρα. πάνω μας. Έλα. Πάμε, Στέφανέ μου, στα αλμυρά. Λοιπόν, εδώ έχουμε πολύ πρωτότυπες λαμπάδες, δεν τις έχετε ξαναδεί. Αλλά θέλω να ξεκινήσω με αυτό το σουβλάκι που λέμε Φέη μου εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη. Έλα, τέλεια λαμπάδα. Και Εγώ έχει μια τέτοια θα δημιουργήσει. ήθελα. Και έχει δημιουργήσει η Φέη πρόβλημα στον Αλέξη εδώ, διότι δεν μπορεί να συνεννοηθεί με τους Αθηναίους που θεωρούν σουβλάκι το πιτόγυρο. Αλλά και θα μας αυτή πει ο ωραία. ίδιος. Το άλλο είναι καλαμάκι. Έλα, ωραίες Έχουμε πρόβλημα με τις λαμπάδες. παραγγελίες της Θα πάει Αθήνας. όλο το διάστημα θα ράψει Παίρνουν το ίδιο το τηλέφωνο. βράδυ. Εντάξει, είναι πολύ ωραίο, παιδιά, ωραίο. Γιατί Παίρνουν παίρνεις το το Γιώργο τηλέφωνο ρε και παιδί παραγγέλνουν μου, το δύο θέλω. σουβλάκια. Για το- Εγώ δύο σουβλάκια θέλω το στέλνω σουβλάκι. αυτά εδώ. Το έχεις, κορίτσι. Μετά μου παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε τι μας έστειλες, εμείς ζητήσαμε σουβλάκια. Προφανώς θέλανε αυτό εδώ. Καλά. Το πιτόγυρο. Έχει Αυτό που μας χάμπουργκερ, έστειλες λένε είναι Το μπέργκερ πώς καλαμάκια. το πιάνεις? Το μπέργκερ Εμείς πώς- καλαμάκια έχουμε αυτά εδώ. Δεν ξέρω τι είναι τα άλλα. Συνεννόηση. Συνεχίζω. Πιπεριά. Παιδιά, δείτε εδώ. Πιπεριά Φλωρίνης. Φλωρίνη, Σας, κόκκινη. καυτέρι. Εντάξει, Το παιδιά. χάμπουργκερ θέλω να δω. Εγώ μου αρέσει το πιτόγυρο πολύ. Χάρμπουκερ, δες εδώ. Για το θέλει που είναι και μάντα. Λεπτομέρεια, το κασεράκι να είναι λιωμένο. Το κασεράκι. Συνεχίζω με hot dog. Δεν το είδαμε το χάμπουργκερ, λίγο να ζουμάρετε. Παιδιά, έχει Βεβαίως, κοντζάκι βεβαίως. χάμπουργκερ. Αν είναι Το δυνατόν. ξανακατώ στα χέρια για να το δεις. Ευχαριστούμε. Δέστε εδώ Να τη πάτε, λεπτομέρεια παιδιά, που να υπάρχει. πάρετε όλα αυτά τα χάμπουργκερ και τα χοντό και να πάτε στον Άρτιμο να κάνετε ανάσα στο βράδυ εκεί στη Μητρόπολη. Να πάτε Σόκο Μητροπολίτης. Γιώργο, αμαρτία τώρα. Τι αμαρτία? Προκαλείς. Δίνω ιδέα. Έχετε εδώ με το Συνεχίζουμε με σύζυγό τα της γλυκά. λαμπάδας, τον Μάντιμο μπροστά. Να πάτε, έχει δίκιο ο Άρης. Έπρεπε να κάνει τον Έλτον Τζον με τον σύζυγό του λαμπάδα και να την πάει. Του Λούμπα, παιδιά, του Λούμπα. Έλα, τέλεια, τέλεια η τουλούμπα. Ξέρω ότι ζεις δύσκολες στιγμές, δεν μπορείς να απολαύσεις ό,τι θέλεις. Αυτή η τουλούμπα για σένα. Λοιπόν, μαντιλάκι. Για τη βία πανοράματος. αυτό. Τι μαντιλάκι. Πονάκι, Πανοράματος. κορνεδάκι, Άρε, παγωτό μηχανής, Έλα, τρίγωνο πανοράματος, πανοράματος. ωραίο. Παιδιά, είναι τέλειο. τα ροξάκια. Ελαιοπίτες έχει. Μπράβο, ωραίες ιδέες. Πολύ ωραία. Και για όσους θέλουν. Και φραπέ, και φραπέ δεν σε και φραπέδια. Έλα, Έλα ρε, μπράβο. Και ένα φραπεδάκι. Και ένα προπεδάκι. Άντε στην υγειά μας, καλή Χαλαρό. Ανάσταση.